Σήμερα έχουμε 2-3 θεματάκια, έτσι, τώρα έβαλε τίτλο έτσι, «Είσαστε έτοιμοι για τη λαγότρυπα». Λοιπόν, αφορά τη γενεολογία μιας και μόνης ιδέας, έτσι. Είναι από την προηγούμενη εβδομάδα να κλείσουμε αυτόν τον κύκλο. Η κυβέρνηση των ικανών, πέρα από τη δημιουργία και πέρα από την αγορά, όλα τα στοιχεία λοιπόν είναι, θα πούμε, δημοσιευμένα, τεκμηριωμένα και όπου υπάρχει κάποιος τεχνικός όρος τον εξηγούμε κιόλας. Τώρα, να μου πεις, περί τίνος πρόκειται. Θα πούμε ότι πρόκειται για τον παππού του Elon Musk. Θα ξεκινήσουμε από εκεί λοιπόν, τον Joshua Haldeman. Ο Joshua Haldeman, παιδιά, από τη μεριά της μητέρας του. Ναι, αν παρατηρήσετε και δείτε λιγάκι και εξετάσετε τη μητέρα του Elon, είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση κυρίας. Λοιπόν, είναι λοιπόν από η μητέρα, ο παππούς από τη μεριά της μητρός του, έτσι. Ο πατέρας της, ο Μέι Μάσκ, δεν ήταν μια περιθωριακή φιγούρα. Ήταν κορυφαίος τέλεχος της τεχνοκρατίας, προσέξτε, στον Καναδά. Περίπου εκεί 1936-1941. Ενός κινήματος λοιπόν που πίστευε ότι η διακυβέρνηση πρέπει να αφαιρεθεί από τους πολιτικούς και να δοθεί σε μηχανικούς και επιστήμονες. Λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα για τον Σεν Σιμών, τι πίστευε ότι πώς ξεκινάει στην πραγματικότητα αυτή μέσα από τη σύγκρουση θρησκείας και επιστήμης αστών και που χρησιμοποιούν την επιστήμη για να ισχυροποιήσουν τη θέση τους απέναντι στην Εκκλησία. Η οποία Εκκλησία βεβαίως, απομακρυσμένη από αυτό που θα λέγαμε ιερότητα και τα λοιπά, κοσμικευμένη, νομιμοποιούσε την ελαίο Θεού Βασιλεία. Λοιπόν, αυτή η ιστορία λοιπόν έχει βάθος. Είπαμε ένα μεγάλο κομμάτι αυτού του βάθους την προηγούμενη εβδομάδα. Λοιπόν, και αυτό οριζόταν ως technate σε μια ενιαία υπηρετική επικράτεια όπου θα ήταν η ΗΠΑ, ο Καναδάς, η Γρυλανδία μαζί. Χωρίς χρήμα, χωρίς αγορά, τα πάντα θα τα διαχειριζόντουσαν οι ειδικοί με βάση ένα λογιστικό ενέργειας, το Energy Certificate, που θυμίζει πάρα πολύ, σχεδόν επακριβώς, αυτό που λένε τώρα τα carbon credits, δηλαδή τα credit, ότι όλα τα πράγματα τα οποία θα έχει δικαίωμα ένας άνθρωπος μέχρι ενός ορίου θα μετριέται σε άνθρακα. Δηλαδή, περίπου σήμερα ξοδεύουμε 12 εκατομμύρια ο καθένας μας carbon credits, πρέπει να φτάσουμε στο 1,5 εκατομμύριο. Αν καθίσει κάποιος στο δει αυτό, στην πραγματικότητα ούτε να αναπνέουμε θα πρέπει. Αυτή λοιπόν η ιδέα είναι πάρα πολύ παλιά. Συμπτωματικά τώρα θα πεις, φίλε, να πώς έφτασε ξαφνικά και η δημοκρατία, ας πούμε, των πολιτών μετασχηματίστηκε σε μια καρτελοποίηση των κομμάτων, δηλαδή σε ανθρώπους που δεν έχουν εκλεγεί, όπως είναι ο κύριος Γιαπετρίτη, για παράδειγμα, και πάρα πολλοί από τους υπουργούς. Αυτό ξεκινάει από την περίοδο του Σιμίτη περίπου. Και αυτοί είναι που αποφασίζουν, διότι είναι επιστήμονες, έχουν τελειώσει το Harvard κτλ. Και ως ειδικοί, είδαμε πώς τα έχουν κάνει οι ειδικοί, σαν τα μούτρα τους, αλλά σαν τα μούτρα τους όσο φορά εμάς. Κατά τα άλλα, υπηρετούν ακριβώς αυτό το εξαιρετικό θαυμάσιο σύστημα που λέγεται παγκοσμιοποίηση και μεταπαγκοσμιοποίηση. Λοιπόν, το 1940 λοιπόν το Καναδάς απαγόρευσε την οργάνωση αυτή ως απειλή εθνικής ασφάλειας. Ο Χάλμεν συνελήφθη, καταδικάστηκε για υπονόμευση της πολεμικής προσπάθειας. Αργότερα ηγήθηκε και άλλων κομμάτων με την κοινωνική πίστοση και το 1950 μετακόμισε με την οικογένειά του στη Νότια Αφρική. Εκεί ένα μεγάλο κομμάτι αυτό της PayPal Mafia είναι γεννημένη στη Νότια Αφρική, ανάμεσα αυτούς και ο Elon Musk. Λοιπόν, σε ένα καθεστώς δηλαδή apartheid που μόλις είχε εγκαθιδρυθεί. Έγραψε βιβλίο φυσικά υπέρ του apartheid και μια πραγματεία, η Διεθνής Συνωμοσία στην Υγεία, όπου θεωρούσε ότι όλα αυτά είναι εργαλείο μιας παγκόσμιας διακυβέρνησης. Προσέξτε,
Ο ίδιος ο παππούς λοιπόν πίστευε στην καμπάλα. Δηλαδή πίστευε ότι υπάρχει μια γενική σύναξη τραπεζιτών μέσα στα πανεπιστήμια, εντάξει, και που διοικούν τον κόσμο. Λοιπόν, ένα βασικό στοιχείο που χαρακτήριζε αυτή την ομάδα ήταν η αυτοαπανθρωποποίηση. Θα εξηγήσω τι σημαίνει αυτό. Και είναι αντριχιαστικό. Στο κίνημα λοιπόν της τεχνοκρατίας τα μέλη φορούσαν πανομοιότυπες γκρίστολες και αντί για όνομα είχαν έναν αριθμό. Ο παππούς λοιπόν του Μάσκ ήταν ο αριθμός 10450 παύλα 1. Άνθρωποι δηλαδή οικειοθελώς διέγραψαν τα ονόματά τους και έγιναν συριακοί αριθμοί μιας μηχανής, γιατί ο αριθμός ήταν πιο ορθολογικός από το πρόσωπο και το όνομα που είχε πάρει. Και βεβαίως όλο αυτό θυμίζει τα SS και τα SA. Στην πρώτη δηλαδή διατύπωση ήταν πολύ καθαρή, δεν υπάρχει λάθος. Δεν είναι δύο αντίθετες κινήσεις, η αυτοαπανθρωποποίηση και η απανθρωποποίηση κάποιου άλλου. Είναι μια κίνηση σε δύο χρόνους. Η κοινή στολή κάνει ταυτόχρονα τρία πράγματα. Πρώτον, σβήνει το άτομο. Χάνεις τον πρόσωπο και το όνομα. Γίνεσαι εναλλάξιμη ή ανταλλάξιμη μονάδα. Δεύτερον, σε ανεβάζει. Η στολή είναι μόνο για λίγους, για τους εκλεκτούς. Άρα το σβήσιμο του εαυτού σου δεν το βιώνεις σαν ταπείνωση, αλλά ως μοίηση και ως ανωτερότητα. Και τρίτον, αυτός ο συνδυασμός διαλύει και την έννοια της ατομικής ευθύνης. Δεν το πράττω εγώ, το πράττει το τάγμα μέσα από μένα. Δηλαδή, αυτό το κίνημα της τεχνοκρατίας μοιάζει πάρα πολύ με τη διάρθρωση των SS και των SA. Γι' αυτό τα SS, για να εξοντώσουν τον άλλον, δηλαδή να τον θεωρήσουν χαμηλότερης φυλής, δηλαδή ότι μια αντίληψη που έχει ας πούμε το Ισραήλ για τους Παλαιστίνιους, πρώτον λοιπόν έπρεπε να απανθρωποποιήσουν τον εαυτό τους. Η μαύρη στολή ήταν το όργανο. Ο Χίμλερ έντισε τα SS ως μαύρο τάγμα. Μια φυλετική ελίτ με μοίηση, με ρούνους, η αρχαία γερμανική γραφή, με νεκροκεφαλή. Η στολή έλεγε: εμείς οι λίγοι φοράμε, εσείς οι πολλοί δεν την αξίζετε. Έτσι η στολή γίνεται το σύνορο του ποιος μετράει. Όποιος μπορεί να φορέσει είναι ένας άνθρωπος ανώτερος. Όποιος δεν μπορεί είναι εξορισμού μιας κατώτερης κατηγορίας άνθρωπος. Η ίδια λοιπόν εκλεκτικότητα παράγει τον υπάνθρωπο στην απέναντι της πλευρά. Η αυτοαπανθρωποποίηση δεν είναι το αντίθετο της εξόντωσης. Είναι ο κινητήρας της. Είναι το banality του κακού που έγραψε η Χάρεντ Άννα. Το κακό γίνεται γραφειοκρατικό, ασυλλόγιστο, ακριβώς όταν ο άνθρωπος έχει παραδώσει τον εαυτό του που θα μπορούσε να κρίνει και να έχει τύψεις, κρίση συνείδησης κτλ. Άρα, όπως στην εποχή μας επιδιώκεται η απανθρωποποίηση του ανθρώπου πριν περάσει το μετανθρωπισμό, λοιπόν, το ίδιο ισχύει και για την εποχή εκείνη. Όπως βλέπετε, τεράστια κομμάτια της επιστήμης, όπως έχουμε επιχειρηματολογήσει και αποδείξει αυτή την εκπομπή, λειτουργούν έξω από τις κοινωνικές ευαισθησίες, ευθύνες, νόρμες. Ο άνθρωπος του εργαστηρίου, ο επιστήμονας, δεν σκέφτεται πώς λειτουργεί η κοινωνία. Το σκεφτεί όταν πάει στο σπίτι του μόνο για την οικογένειά του. Όσον αφορά για όλους τους υπόλοιπους, αν αφορά την ιατρική, τη φαρμακολογία, τη χημεία κτλ., είναι πεδία πειράματος. Αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι που πίσω από αυτό που θα λέγαμε ουδέτερη επιστήμη έρχεται σαν μανδύας δικαιολογίας να εγκαθιδρυθεί. Και έχουμε δει δεκάδες περιπτώσεις επιστημόνων που παρήγαγαν επιστήμες και εφαρμογές, όπως αυτές τώρα που ζούμε στην εποχή μας, οι οποίες δεν ενδιαφέρονται ούτε για την ανθρωπιά, ούτε για το κύρος, ούτε για την ύπαρξη. Ενδιαφέρονται μέσα από, θα λέγαμε, ένα λογιστικό σχέδιο ενός ισολογισμού α, β, γ, δ. Η συνέχεια λοιπόν στο σήμερα. Το 10.450-1
είναι ο πρόγονος του δικού μας user ID. Προσέξτε κάτι, ο προσωπικός αριθμός. Η γκρι στολή της οθόνης μας ισοπεδώνει. Ο διανθρωπιστής που θέλει να ανεβάσει τη συνείδησή του, ο δισεκατομμυρίουχος που λέει ότι είμαι στην πραγματικότητα αυτός που ενεργοποιώ την τεχνητή νοημοσύνη, κάνουν το ίδιο. Σβήνουν τον εαυτό τους σε λειτουργία του αναπόφευκτου μέλλοντος. There is no alternative. Μια φράση που είπε πρώτη φορά η Θάτσερ, αλλά που συνεχώς στις μέρες μας έρχεται και επαναλαμβάνεται. Σου λένε δεν υπάρχει άλλη λύση, δεν υπάρχει άλλη λύση, δεν υπάρχει άλλη λύση, δεν υπάρχει άλλη λύση. Σου λέει θα πρέπει να μείνεις στην Ευρώπη, θα πρέπει να έχεις το ευρώ, θα πρέπει να έχεις το ένα, θα πρέπει να κάνεις το ένα, να κάνεις το άλλο, να βγάλεις ψηφιακή ταυτότητα, θα πρέπει να φτιάξεις προφίλ για να μπορείς να συνοείσαι με το ψηφιακό κράτος όπου έχει απαγάγει το πραγματικό και το έχει ανάγκη στους servers. Σου λέει there is no alternative. Δεν υπάρχει διέξοδος. Αυτοί όμως το βιώνουν με την έννοια της ανωτερότητας. Η ελίτ σήμερα παγκόσμια θεωρεί ότι είναι ο προμαχώνας, είναι το μέλλον, είναι το αναπόφευκτο μέλλον. Το βιώνουν βέβαια σαν ανωτερότητα. Λοιπόν, είναι αυτοί οι λίγοι που το βλέπουν, Elon Musk, Zuckerberg, Bezos, Gates, και το λένε κιόλας. Δεν είναι κάτι που το αποκρύβουν. Λένε ότι εμείς είμαστε το μέλλον. Αυτό που σκεφτόμαστε είναι η διαμόρφωση του μέλλοντος. Και βεβαίως βλέπαμε τις προηγούμενες εβδομάδες, την προηγούμενη εβδομάδα, μέσα από την εταιρεία, τη μυστική εταιρεία αυτή που ήρθε στην επιφάνεια, το Dialogue, λοιπόν, πώς εδώ και 20 χρόνια, πατώντας πάνω σε δηλαδή ας πούμε στο ARPANET που ήταν ο στρατιωτικός μηχανισμός για αυτό που έγινε κατόπιν ίντερνετ, πώς η Google κρατούσε και ανέπτυσε όλα αυτά τα χρόνια τη δυνατότητα της διαχείρισης δισεκατομμυρίων δεδομένων διαφορετικών μεταξύ τους, να καταλάβετε το μέγεθος, ας πούμε, της εργασίας που έχουν κάνει σε όλα αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, άμα προσέξει κανένας διαφημίσεις, εγώ ποτέ δεν θα έχω διαφημίσεις, το είναι σίγουρο, θα πεθάνω στην παινία. Γιατί όλα αυτά που λέμε έρχονται, ας πούμε, πραγματικά και περνάνε μέσα, παρατηρώ και ακούω. Και ευχαριστούμε όλους τους χορηγούς εδώ του σταθμού, αλλά δεν μπορώ να μην σκεφτώ, ας πούμε, τι λέει απεριόριστο. Δηλαδή, το να μιλάς σε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι εκ της φύσεως πεπερασμένο, έτσι, αρχή, μέση, τέλος, βέβαια, αυτά είναι. Γέννηση, ενηλικίωση, ξέρω εγώ, βίος, θάνατος. Λοιπόν, να μιλάς λοιπόν για τη λέξη, να μπαίνει η λέξη απεριόριστο, όταν, ας το πούμε, ο μισθός σου δεν σου φτάνει, όλα είναι τόσο ασφυκτικά και περιορισμένα και να σου λέει απεριόριστο, παραπεριόριστο, αγόρι μου, απεριόριστο. Είναι σχεδόν σαδιστικό. Το άλλο το power, βάζω και ένα μωράκι να το λέει, ας πούμε, έτσι μόνιμο τέτοιο. Βλέπεις πώς λειτουργεί η διαφήμιση. Θα μου πεις ο σταθμός έχει ανάγκη από έσοδα, αλλιώς όλοι στην παινία θα πρέπει να μας βάζετε σε $1 κάθε φορά. Αν και το πιστεύω αυτό, να πω την αλήθεια, ότι αν πραγματικά οι άνθρωποι θα θέλανε να είχαν ένα εκ των πραγμάτων αντικειμενική ενημέρωση, θα έπρεπε να είναι υπεύθυνοι και θα έπρεπε να βρισκόταν ένας τρόπος να χρηματοδοτούνταν οι εκπομπές στους σταθμούς και να απαγορεύεται και η διαφήμιση και όλα τα υπόλοιπα. Ή να επιτρέπεται, αλλά να μην σε πονέσει άμα σου πει κάτι έκανε σκεπτική στη διαφήμιση. Α, ναι, άντε γεια. Και βεβαίως την άλλη με τα σούπερ μάρκετ, τέλος πάντων, που το πρώτο όνομα που ακούμε είναι του Μπίζιου. Ποιος είναι ο Μπίζιος? Είναι ο μπαμπάς της Μπίζιου. Ποια είναι η Μπίζιου? Είναι αυτή που πλήρωσε 200.000 στους Ρωμά για να βγει στις εκλογές. Τώρα, ανθρώπους, πατέρα και κόρη, που πιστεύω θα έπρεπε αυτοδίκαια, με το που έχει συμβεί αυτό, να τους έχουν αφαιρέσει τα πολιτικά τους δικαιώματα, όπως και από τη Μισελ, την Ασημακοπούλου, όπως και τον άλλον από το ΣΥΡΙΖΑ που πάλι πιάστηκε με ψηφοδέλτια για τους Ρωμά, ποιες εκλογές ήταν. Όλη η αφαίρεση, ισόβια, 20 χρόνια, ξέρω εγώ, των πολιτικών τους δικαιωμάτων. Αλλά που τέτοια τώρα, αυτά εδώ θα ακούγονται και θα πούνε είσαι φασίστας κιόλας, και που δεν είμαι και καθόλου φασίστας. Αγαπώ τους ανθρώπους, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε τώρα λιγάκι αυτά τα οποία λέγαμε. Οπότε, όλη αυτή η αντίληψη της τεχνοκρατίας
που ήρθε και οικοδομήθηκε και ζει όλα αυτά τα χρόνια και έφτασε σήμερα πλέον στην δικαίωσή της, έτσι. Λοιπόν, δεν φοράνε, ας πούμε, μαύρη στολή σήμερα, φοράνε χούντις. Υπάρχει το IQ score. Είδαμε ότι το IQ score είναι μια βαθμονόμηση για τους ανθρώπους, όχι στην πραγματικότητα αν είναι έξυπνοι ή όχι, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα εργαλείο ευωγονικής που φτιάχτηκε στο Στάνφορντ. Το είδαμε στην προηγούμενη εβδομάδα. Λοιπόν, και το σύνολο είναι το ίδιο. Όποιος δεν το πιάνει, όποιος δεν είναι optimized, ο απλός εργαζόμενος δηλαδή προς την αυτοματοποίηση, ο σημερινός άνθρωπος που θα θυσιάζεται για το μακρύ αυριανό μέλλον, λοιπόν, είναι NPC, είναι κατώτερη κατηγορία, υλικό. Δεν τον αδικούν, απλώς δεν μετράει εξ αρχής. Ρε παιδί μου, δεν κάνεις. Το DNA σου είναι τζούφιο, δεν μπορείς να αναπαραχθείς. Αυτό δεν είναι πλάκα τώρα. Προχθές που είχα φιλοξενήσει τον Κωνσταντίνο, τον κύριο Κωνσταντίνο τον Βαρσαλινό, έλεγα ότι βρήκαν, ας πούμε, δεν έχω ανιχνεύσει το DNA, παιδιά, να ξέρετε, μόνο ένα 2% αν δεν κάνω λάθος είναι ανιχνευμένο. Ότι υπάρχει κληρονομικότητα σε γνωστικές ικανότητες. Δηλαδή, πριν το παιδί πάει σχολείο, θα του κάνουν DNA test και θα πει εσύ θα γίνεις π.χ. υδραυλικός. Εσύ θα γίνεις, δεν ξέρω εγώ, σκουπιδιάρης. Εσύ θα γίνεις. Ετοιμάζεται αυτό όλο. Και θα ήθελα πάρα πολύ όλα αυτά που λέω να είναι μεταξύ πλάκας και να γελάμε και να διασκεδάζουμε, ας πούμε, με επιστημονικές φαντασίες και φαντασιώσεις. Αλλά δυστυχώς δεν είναι έτσι τα πράγματα. Λοιπόν, και εδώ έχουμε τη σύνδεση μεταξύ της τεχνοκρατίας, αυτό που δημιούργησε ο παππούς από την πλευρά της μητέρας του, ο παππούς Μάσκ, λοιπόν, με τον τεχνοφεουδαλισμό στην οποία ζούμε σήμερα. Η τεχνοκρατία ήταν η ιδεολογία, το όνειρο, να αφαιρεθεί η οικονομική και πολιτική ζωή από τους πολλούς και να την αναλάβει μια τεχνική ελίτ, πέρα και έξω από την κοινωνία. Και αυτό ήδη, όπως καταλαβαίνετε, συμβαίνει. Και βέβαια το πιο φοβερό είναι ότι το έχουμε ήδη αποδεχθεί. Στην αρχή μας φαινόταν τι λέει τώρα, είναι το παράθυρο του Όβερτον. Αυτό το οποίο δεν μπορεί να δεχθεί ο άνθρωπος γιατί του φαίνεται παντελώς παράλογο. Και σιγά σιγά έρχεται το ένα, έρχεται το άλλο, έρχεται το τρίτο, έρχεται το τέταρτο, περνάνε και οι γενιές και σου λέει να είναι λογικό είναι. Γιατί όχι, γιατί να μιζώ με μια κουβερνάντα, να με φροντίζει, να με ταΐζει, να είμαι εγώ στο καροτσάκι του μωρού. Καλύτερο. Βέβαια τώρα θα σε φροντίζει, θα σε ταΐζει, τι θα σου δίνει. Λοιπόν, η διατροφή σου ποια θα είναι. Το είδαμε. Χημική βιομηχανία. Λοιπόν, ο τεχνοφεουδαλισμός λοιπόν είναι η πραγμάτωση της μορφής αυτού του ονείρου. Όχι τίποτα καλοκάγαθο, έτσι, αλλά ως ιδιωτική φεουδαρχία. Το επιχείρημα λοιπόν είναι ότι ο καπιταλισμός μεταλλάχθηκε και στη θέση του κέρδους από την αγορά, είπαμε στηρίζεται στο κέρδος κτλ. Μπήκε η πρόσοδος, το ενίκιο, ρεντιέρδες τους έλεγε ο Παπανδρέου ο Ανδρέας, από την κατοχή δηλαδή της υποδομής, όπως στη φεουδαρχία. Και οι νέοι άρχοντες φεουδάρχες είναι αυτοί που κατέχουν τα ψηφιακά φέουδα. Amazon είναι αυτό, Meta, δηλαδή Facebook, Google, Apple, X, το Twitter, και εισπράττουν ένα ενίκιο του σύννεφου που λες για να μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Πλήρωσε 5 ευρώ στο Facebook. Αν δεν θες να πληρώνεις. Έτσι κι αλλιώς σου παίρνω εγώ τα δεδομένα, τα πουλάω στις εταιρείες, σε έχουν αναλυμένο, ξέρουν τι διαφήμιση θα σου βρούνε, σε ακούν κιόλας από το κινητό, επικοινωνούν όλα αυτά μεταξύ. Μιλούσες εσύ, ας πούμε, για τσάντα, παπούτσια, δεν ξέρω για τι πράγμα μιλούσε. Ξαφνικά αρχίζουν να εμφανίζονται τσάντες, παπούτσια, ρούχα, εξοχικά. Να είναι δηλαδή η συζήτηση που έκανες εκτός Facebook, που σε καμία περίπτωση με τον φίλο σου, με τον άντρα σου, εμφανίζεται να πούμε στο Facebook. Τυχαίο? Όχι. Λοιπόν, οι έμποροι λοιπόν έγιναν υποτελείς, βασάλοι, που πληρώνουν για να πουλήσουν. Βλέπουν πώς λειτουργεί δηλαδή το Amazon. Το Amazon δεν έχει δικό του εκτυπωτικό, όχι. Ο έμπορος που θέλει να πουλήσει κάτι στο Amazon διαθέτει το εμπόρευμά του. Το Amazon κάνει
παίρνει ένα ενίκιο από τον έμπορο. Λοιπόν, και εμείς είμαστε θα το λέγαμε, οι δούλοι, οι σκλάβοι του σύννεφου. Οι ψηφιακοί δουλοπάρικοι που δουλεύουν τζάμπα παράγοντας δεδομένα που αυξάνουν το κεφάλαιο του άρχοντα χωρίς μισθό. Λοιπόν, μια τάξη δηλαδή που επιλέγει την καταπίεση, κρατημένη σε μια ομηρία, γιατί αν φύγεις χάνεις τις επαφές σου, τις φωτογραφίες σου, τη ζωή σου. Σκεφτείτε δηλαδή πόσο εξαρτημένοι είμαστε που δεν έχει πολλά χρόνια που ξεκίνησε η ιστορία με το Facebook, το 2008 είναι. Σήμερα αν σταματήσει να λειτουργεί το Facebook, είμαι σίγουρος ότι θα αρχίσουν να πηδάνε από τα μπαλκόνια οι άνθρωποι. Πού είναι οι φίλοι τους? Πού είναι η πραγματική του ζωή? Λοιπόν, και πώς κουμπώνουν αυτά τα δύο τέλεια. Το TechNet, δηλαδή χωρίς αγορά, γίνεται η πλατφόρμα που αντικαθιστά την αγορά. Ενώ με την αρχαία ελληνική αγορά, με αυτή την έννοια, όχι απλώς εκεί που πάνε και ψωνίζουμε. Λοιπόν, το certificate της ενέργειας, το ψηφιακό πιστοποιητικό δηλαδή, το ενεργειακό πιστοποιητικό, γίνεται cloud rent, δηλαδή είναι η ενοικίαση από τις υπηρεσίες. Ας πούμε, οι γραφίστες κάποτε αγοράζανε το Adobe Photoshop ολοκληρωμένο, ολόκληρο, μπορούσαν να το δουλέψουν κτλ. Δεν χρειαζόταν να αγοράζουν κάθε 3 και λιγάκι, κάθε μήνα να πληρώνουν στην Adobe ενίκιο για να μπορούν να χρησιμοποιούν το Adobe Photoshop. Σήμερα όλα λοιπόν δεν υπάρχει software το οποίο να το πάρεις και να το εγκαταστήσεις και να πεις τελείωσε. Όχι. Τα software λοιπόν που είναι τα εργαλεία τόσων πραγμάτων, λογιστικά software, βάλτε ό,τι θέλετε. Μηχανολογικά software, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, είναι όπως και το κινητό. Το κινητό, δεν πήρες αγόρασε ένα κινητό, πλήρωσες μια φορά, μα το πληρώνεις κάθε μήνα. Τελείωσες. Ενοικίαση είναι αυτό. Είναι στη λογική του δεν θα έχεις τίποτα και θα είσαι ευτυχισμένος. Ο ειδικός λοιπόν που θα διαχειρίζει τα πάντα γίνεται ο αλγόριθμος που διαχειρίζεται τους δουλοπάρικους, όπως είναι την περίπτωση της Palantir. Οι μηχανές λοιπόν σύστασης, το σκορ του οδηγού στην Uber, ναι, το προφίλ του χρήστη που δεν βλέπει ποτέ το φάκελό του και το 10.450 που γίνεται, δηλαδή ο αριθμός τώρα που είχε ο παππούς Μάσκ, που σήμερα γίνεται user ID, το ID του χρήστη. Το ID όταν μπαίνει στο Gov, ας πούμε, ή αυτό που θα μετασχηματιστεί στην ψηφιακή σου ταυτότητα, στην οποία δεν έχεις πρόσβαση ανάμεσα στα υπόλοιπα για να βλέπεις τι περιλαμβάνει αυτό το πράγμα. Όχι. Το τι είναι αποθηκευμένο στην ψηφιακή σου ταυτότητα δεν έχει δικαίωμα ο κάτοχός της να το δει. Καλό, πολύ καλό. Με τους όρους λοιπόν, της εκπομπής που κάνουμε, ο τεχνοφεοδαρισμός είναι η καθαρότερη μορφή του ανήκει σε κάποιον. Είναι ο δουλοπάρικος που ανήκει στην άρχα της πλατφόρμας, το συνανίκει με κανέναν. Ανήκει σε κάποιον. Δεν υπάρχει το συνανίκη, δηλαδή αυτό που ορίζει την πόλη παλιά, τους πολίτες παλιά, τους συγκάτοικους, τους γείτονες κτλ. Τώρα, εδώ λείπει ένας ενδιάμεσος κρίκος ανάμεσα στην παλιά τεχνοκρατία και τη σημερινή, ας πούμε, της τεχνητής νοημοσύνης. Η κυβερνητική. Η κυβερνητική cybernetics δεν σημαίνει κυβέρνηση με τη στενή έννοια. Έρχεται από τον κυβερνήτη μεν, αυτόν που κρατά το πηδάλιο και δηλώνει τη μελέτη της επικοινωνίας, του ελέγχου και της ανάδρασης, της ανταλλαγής σε μηχανές, ζώα και κοινωνίας. Αυτά είναι τα cybernetics που κάποτε αποτελούσαν κιόλας μια επιστήμη που έγινε στο εξωτερικό κάποιος να τη σπουδάσει. Αυτό το feedback είναι ο βρόχος όπου ένα σύστημα μετρά το αποτέλεσμα μιας πράξης. Το ξαναταΐζει στον εαυτό του ως πληροφορία και διορθώνει την επόμενη πράξη. Με απλά λόγια. Βλέπω, μετρώ, διορθώνω, ξαναδρώ. Σε αυτοπαντοποιημένους τρόπους τώρα. Μα εκείνη εποχή που ήσαν στο εργοστάσιο σου λέγε θα το κάνεις έτσι. Τώρα αυτά είναι όλα αυτοματοποιημένα για τον καθένα μας. Το ίδιο το περιβάλλον του υπολογιστή σου επιβάλλει. Μπαγκάζεις εσύ στο λάπτοπ σου ή στον υπολογιστή σου ό,τι θέλεις. Πληκτρολόγιο είναι συγκεκριμένο. Γράφει αριστερά, δεξιά, έχεις 20 ίντσες οθόνη και
το πρόγραμμα μπορεί να κάνει συγκεκριμένα πράγματα. Μόνο αυτά. Τέλος. Έτσι. Ο Νόμπερτ Βίνερ, ο πατέρας της κυβερνητικής, αυτό που λέμε του cybernetics, δεν ήταν ένας ανόητος ημνητής των μηχανών. Στο βιβλίο του The Human Use of Human Beings, δηλαδή η ανθρώπινη χρήση των ανθρώπινων υποκειμένων, η ανθρώπινη χρήση δηλαδή των ανθρώπινων όντων, προειδοποίησε ότι οι μηχανές μπορούν να γίνουν εργαλεία απανθρωποποίησης, όπου οι άνθρωποι παρετούνται από την κρίση τους και τις αφήνουν να ορίζουν το πρόβλημα αντί απλώς να βοηθούν στη λύση. Και το μεγάλο πρόβλημα στην εποχή μας είναι ότι περιοριζόμενοι μες στο ζήτημα της ευελιξίας του πώς να χρησιμοποιήσεις κάτι, γιατί είναι αυτό περιοριζόμενο, λες ότι αυτό έχω σαν λύση. Δεν παρεμβαίνει το νιονιό, ας πούμε, για το πώς θα το λύσει. Ούτε τεχνική, ακόμη και η τεχνική των υπολογιστικών συστημάτων είναι περιορισμένη μέσα στο πλαίσιο που λειτουργεί ένα σύστημα. Η ελευθερία, δηλαδή, λέμε ελευθερία, η ελευθερία κινείται εντός των ορίων που ορίζουν οι παράμετροι που σου έχουν επιβάλει. Δεν υπάρχει ελευθερία, τίποτα άλλο πέρα από εκεί. Όσο είσαι μέσα στο πλαίσιο του ελέγχου, είσαι ελεγχόμενος, αυτή είναι η ελευθερία σου. Αυτό θα ονομάσεις ελευθερία και αυτό ονομάζουμε. Λοιπόν, και όταν το είπε αυτό ο Βίνερ, δηλαδή ότι οι άνθρωποι τελικά θα απευθύνονται στις μηχανές για να τους προσφέρουν τη λύση και όχι να βοηθούν τη λύση, αυτή είναι η κρίσιμη διαφορά. Η μηχανή πως από εργαλείο του ανθρώπου ή ο άνθρωπος ως λειτουργία της μηχανής. Και από τη στιγμή που όλα μετρώνται με το αποτέλεσμα, δηλαδή ρε παιδί μου, ξόδεψες 10 ευρώ για το σπίτι σου ενέργεια για να παράγεις τι. Δεν μπορείς, αυτό που παρήγαγες δεν σε φτάνει για τα 10 ευρώ. Τα πεινάσεις. Άρα σου λέει ότι ό,τι χρησιμοποιείς είναι ορισμένο, περιορισμένο, με συγκεκριμένη τιμή και δεν μπορείς να το χρησιμοποιείς αλόγιστα. Δηλαδή ρε παιδί μου, μπορεί να είσαι ένας άνθρωπος που κρυώνει και έχει ανάγκη να είναι συνέχεια το σπίτι του ζεστό. Δεν μπορείς να το κάνεις, φίλε. Τέλος. Πήγα ψόφα. Εμάς μας ενδιαφέρει το έργο, το αποτέλεσμα, το όφελος, το κόστος, το ρίσκο. Τέλος. Όλη η ανθρώπινη ζωή έχει περάσει σε αυτές τις 4 παραμέτρους. Σε όλα. Παράδειγμα, ο νόμος για την τοπική αυτοδιοίκηση που καταργεί τις δεύτερες εκλογές. Σου λέει, είναι ακριβή η δημοκρατία, παιδιά. Δεν πάτε που δεν πάτε να ψηφίσετε. Ας σας ακυρώσουμε. Υπενθύμηση. Θα το δείτε σύντομα και πώς έλεγε, σύντομα στους κινηματογράφους στη γειτονιά σας. Και υπάρχει ένα ιστορικό πείραμα που δείχνει ότι η τεχνολογία δεν οδηγεί αναγκαστικά στον τεχνοφεουδαλισμό, θα έλεγες. Ερώτηση. Ναι. Στο project Cybersyn της σκυλής του Αλιέντε. Όποιος δει, έχω ένα καταπληκτικό ντοκιμαντέρ, είναι 4 ώρες. Έχω συγκλονιστεί για το πώς σκεφτόντουσαν οι εργαζόμενοι την εποχή εκείνη. Είναι απίστευτο το μέγεθος της ευφυΐας τους, γιατί έπρεπε να λύσουν προβλήματα στην οικονομία τους, γιατί τους είχαν κόψει πρόσβαση, π.χ. τα εργοστάσια που είχε κρατικοποιήσει, εθνικοποιήσει ο Αλιέντε, χρησιμοποιούσαν τεχνολογία αμερικάνικη. Του είπαν οι Αμερικανοί, δεν σου δίνουμε τα ανταλλακτικά. Τα ανταλλακτικά όμως είναι απαραίτητα για να λειτουργήσει μια βιομηχανική μονάδα. Και εδώ φαίνεται και ο ρόλος της Ρωσίας, η οποία δεν πρόσφερε το παραμικρό ανταλλακτικό ενώ μπορούσε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο κόσμος ήταν ήδη οριζόμενος και όλα τα υπόλοιπα περί σύγκρουσης, καπιταλισμού και κομμουνισμού ήταν μόνο για να αλέθουν τις ανθρώπινες ζωές μέσα σε ένα τέλειο του παιχνίδι το οποίο ήταν ήδη στημένο. Οκ. Λοιπόν, ο Βρετανός θεωρητικός της κυβερνητικής, λοιπόν, Stafford Beer, προσπάθησε να φτιάξει ένα σύστημα πραγματικού χρόνου για τη διαχείριση των εθνικοποιημένων βιομηχανιών. Εργοστάσια συνδεμένα με τέλεξ, δείκτες παραγωγής, κέντρο επιχειρήσεων και προσομοιώσεις. Όμως ο δηλωμένος στόχος του δεν ήταν να αντικατασταθούν οι εργάτες από έναν κεντρικό αλγόριθμο, ήταν να αυξηθεί η αυτορύθμιση και η συμμετοχή μέσα στις μονάδες παραγωγής. Δηλαδή υπάρχει και άλλη μορφή cybernetics. Όχι ο αλγόριθμος άρχοντας, αλλά το εργαλείο που κάνει την κοινότητα πιο ικανή στο να βλέπει τον εαυτό της και να μπορεί να λειτουργεί και να λύνει τα προβλήματά της. Η εμπειρία
Καταστροφική θα μου πέτω στο τέλος γιατί τον δολοφόνησε, να αυτοκτόνησε μέσα από το πραξικόπημα. Αυτός ο ήρωας άνθρωπος που θα έπρεπε ο καθένας πολιτικός και πολίτης να μελετάει για τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Λοιπόν, πίσω στο στούντιο Focus 103,6 πριν λαλεί στο μαύρο πρόβατο με τον Αλεξάνδρο Τσίγκο. Και όλα αυτά που συζητάμε είναι η λαγότρυπα και έρχονται κι άλλα. Είπαμε λοιπόν ότι στην περίοδο του σοσιαλιστικού πειράματος στη Χιλή, κακώς το λένε σοσιαλιστικό πείραμα, ήταν κάτι πολύ περίεργο, ήταν κοινωνικό πείραμα των ανθρώπων που ήθελαν να αποκτήσουν την αυτονομία τους σε μια χώρα εξαρτημένη σαν την Ελλάδα. Και φυσικά αυτό που λένε τώρα χιουμοριστικά σε διάφορα βιντεάκια, αυτό δεν θα πάει καλά, εννοείται ότι δεν πήγε. Άρα όμως έχουμε ένα συμπέρασμα ότι δεν είναι τεχνολογία εναντίον του ανθρώπου. Η γραμμή είναι ποιος κλείνει τον βρόχο του feedback. Αν τον κλείνει ο πολίτης, ο εργαζόμενος, η κοινότητα, η τεχνολογία μπορεί να γίνει όργανο της αυτοδιακυβέρνησής του. Να μετασχηματιστεί σε κάτι άλλο από αυτό που είναι σήμερα. Αν τον κλείνει η πλατφόρμα διαχειριστής της, ο ιδιοκτήτης του συνέφου κτλ., η υπηρεσία ασφάλειας ή ο αλγόριθμος που κανείς δεν ελέγχει, τότε η κυβερνητική, το cybernetics που λέγαμε, γίνεται η μηχανή της βοσκής. Αυτό ακριβώς είναι και η αλγοριθμική τεχνοκρατία. Όχι απλώς ειδικοί που κυβερνούν, αλλά συστήματα ανάδρασης που εκπαιδεύουν τους ανθρώπους και αυτορυθμίζονται υπέρ ενός άρχοντα και ενός συστήματος εξουσίας. Τώρα, το 2023 η Τίμιτ Γκέμπρου, η ηθικολόγος όσον αφορά της τεχνητής νοημοσύνης που την απέλησε η Google, και ένας σύγχρονος φιλόσοφος, ο Εμίλ Τορέ, χαρτογράφησαν μια δέσμη ιδεολογιών της περιώνυμης Silicon Valley. Δηλαδή, τι σκέφτονται αυτοί οι άνθρωποι, ποια είναι η φιλοσοφία τους. Με το ακρόνιμο TESCRAL. Πίσω από κάθε γράμμα κρύβεται μια ολόκληρη ιδεολογία. TAF. Ο διανθρωπισμός, transhumanism. Δηλαδή η πεποίθηση ότι ο άνθρωπος πρέπει να ξεπεράσει με την τεχνολογία τα όρια του σώματος, του νου και της ζωής. Λοιπόν, να παρατείνει τη ζωή, να ενισχύσει την νοημοσύνη, υποτίθεται, να συγχωνευτεί με τη μηχανή, ώσπου να γίνει ένας μετάνθρωπος. Δηλαδή, που στην ουσία πάλι να είναι άνθρωπος. Τον όρο φυσικά τον έχει πλάσει ο Τζούλιαν Χάξλι, που ήταν και πρόεδρος της βρετανικής εταιρείας ευωγονικής και όρος περιέργως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο γίνεται και πρόεδρος της UNESCO. Ο αδελφός του Χάξλι έχει γράψει τον θαυμαστό Νέο Κόσμο και είναι και οι δυο απόγονοι του Γκάλτον. Ο Γκάλτον ήταν το σκυλί του Δαρβίνου. Darwin's dog. Δηλαδή ήταν ο άνθρωπος που στην πραγματικότητα μετασχηματίζει τον δαρβινισμό σε κοινωνική ευωγονική. Γιατί ο δαρβινισμός μιλάει για την ιστορία των ειδών, αναιρώντας βεβαίως την θρησκευτική προσέγγιση περί Αδάμ, περί Εύας κτλ. Η δεύτερη λέξη είναι εξτροπιανισμός. Extropianism. Είπαμε ποια είναι τα αρχικά της TESCRAL. Είναι η πρώιμη αισιόδοξη εκδοχή, δεκαετία 80-90, εξτροπία, το αντίθετο της εντροπίας, πίστη σε μια αέναη αύξηση της νοημοσύνης, της τάξης και της ζωής, σε μια διαρκή αυτοβελτίωση και περιλαμβάνει αυτό παράδειγμα την κρυογονική, την κατάψυξη των σωμάτων χωρίς όρια. Δηλαδή η κρυογονική είναι η κατάψυξη των σωμάτων, ώστε αυτός ο οποίος έχει μια μορφή καρκίνου που δεν είναι γνωστή και που η θεραπεία της δεν έχει ακόμα κατακτηθεί, το βάζουν σε μείον 271 βαθμούς Κελσίου. Λοιπόν, τον παγώνουν δηλαδή και όταν είναι θα τον αποψύξουν. Το δεύτερο είναι το singularitynισμός, δηλαδή η μοναδικότητα, singularism. Είναι η πίστη στη μοναδικότητα, τη στιγμή όπου η τεχνητή νοημοσύνη ξεπερνά τον άνθρωπο και πυροδοτεί μια εκρηκτική, ανεξέλεκτη έκρηξη νοημοσύνης που αλλάζει τα πάντα. Κήρυκας αυτής βεβαίως είναι ο Ray Kurzweil, που έχει γράψει κιόλας τον στόχο και πρώην της Google είναι αυτός,
όπου αυτή είναι η πορεία μας. Η ομογενοποίηση, άσχετα από χρώμα, από φυλή, από χώρα, από παράδοση, από το που βρίσκεσαι κτλ. Όλοι είμαστε συνδεμένοι με τα καλώδια, με τον υπερυπολογιστή αυτό και όλοι και λειτουργούμε μέσω αυτής της διαδικασίας. Είμαστε λοιπόν νεκρές φύσεις όσον αφορά την πραγματικότητα. Και το άλλο είναι το κοσμισμός, δηλαδή κοσμητικισμός θα το λέγαμε εμείς, κόσμισμα. Παράδειγμα, τι είναι? Ότι ο προορισμός μας είναι να εξαπλωθούμε στο σύμπαν, να απικήσουμε το διάστημα, να μετατρέψουμε την ύλη του κόσμου σε υπόστρωμα για ψηφιακή μετανθρώπινη ζωή και νοημοσύνη. Είναι ο ραционαλισμός, δηλαδή όχι ο φιλοσοφικός, η συγκεκριμένη διαδικτυακή κοινότητα γύρω από το φόρουμ του Less Wrong του Ελιέζερ Γουεντικόφσκι, που λατρεύει τη βελτιστοποίηση της σκέψης, τις πιθανότητες κατά τον Bayes και πάνω απ' όλα το φόβο του υπαρξιακού κινδύνου από την τεχνητή νοημοσύνη. Το effective altruism, δηλαδή ένας αποτελεσματικός αλτουρισμός, όπου είναι το κίνημα του μέγιστου καλού, με μετρήσεις και απόδοση ανά δολάριο. Ξεκίνησε από τη φτώχεια και την υγεία, αλλά εχμαλωτίστηκε όλο και περισσότερο στο φόβο της τεχνητής νοημοσύνης. Από χρηματοδότες ήταν όπως ήταν ο Sam Bankman-Fried, ο οποίος βρέθηκε στις φυλακές για εξαπάτηση των πελατών του. Και η μακροχρονισμός, το long-termism, δηλαδή η άποψη ότι η ύψιστη ηθική προτεραιότητα είναι το μακρινό μέλλον. Εδώ έχουμε επανάληψη π.χ. του κομμουνισμού. Θα θυσιαστείς για να φτάσουμε στην αταξική κοινωνία. Αλλά από την άλλη μεριά θέλουμε να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτό είναι μια αντιγραφή του επέκεινα κατά τον χριστιανισμό. Δηλαδή αυτή είναι η ζωή, δεν μετράει, στην άλλη ζωή. Λοιπόν, δισεκατομμύρια χρόνια, τρισεκατομμύρια πιθανώς ψηφιακών μελλοντικών ανθρώπων, δικαιολογεί την αδιαφορία για το σημερινό πόνο χάρη των υποθετικών μελλοντικών αξιών. Ο Μάσκ το χαρακτήρισε αυτό ότι είναι πολύ κοντινό του τέρι. Δηλαδή, αυτό το κίνημα κατά της ανάπτυξης που λέει ότι ξοδεύουμε τον πλούτο του πλανήτη για να ικανοποιηθούμε και ότι με αυτόν τον τρόπο φέρνουμε την κλιματική αλλαγή, την καταστροφή των πρώτων υλών που σε μια ατελείωτη ικανοποίηση που είναι ένα ψευδές στοιχείο αυτό. Μην ξεχνάμε ότι τα χρόνια της αυθονίας ο καταναλωτισμός έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει εκ των πραγμάτων. Δεν έχεις χρήματα για να είσαι υπερκαταναλωτικός, ούτε καν καταναλωτικός. Το κοινό νήμα λοιπόν όλο αυτό και το συμπέρασμα της Κέρμπου και του Τόρες είναι πρόκειται για την αιώνια επιστροφή της ευωγονικής, ιδεολογίες που ξεπηδούν από την ευωγονική του 20ου αιώνα, ορίζουν την νοημοσύνη εργαλειακά, ποιος αξίζει και ποιος όχι. Εσύ μπορείς να ταξιδέψεις όσες φορές θέλεις στη Ρώμη ή δεν ξέρω πού θες να πας, εσύ όχι. Θα πας στην άκρη. Πας θα πεθάνεις, δεν μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, και έχουν προβλέψιμα αυταρχικές συνέπειες. Που σημαίνει ότι οι ειδικοί που κυβερνούν με τη τεχνοκρατία, οι ανώτεροι που αναπαράγονται, οι ευγονικοί, δηλαδή μόνο συγκεκριμένες ομάδες ανθρώπων που καλύπτουν κάποιες DNA, τεστ, αξίες, δεν ξέρω τι είναι αυτό που. Όπως το κάνει ο Χίτλερ. Ο Χίτλερ έλεγε ότι ο ναζισμός έλεγε ότι εμείς είμαστε ανώτεροι φυλοί, θα αναπαραγόμαστε μεταξύ μας. Το Liebestraum που πήγανε και οι Άριοι Γερμανοί και κάνανε έρωτα με τις Γερμανίδες, τις Άριες και γεννιόντουσαν παιδιά, εκτός οικογένειας. Έτσι. Λοιπόν, και αυτό σημαίνει ότι η φυσιοκρατία που είδαμε στις θεματολογίες με την επιλογή εμβρίων, να διαλέγεις βάσει γεννητικού ελέγχου ποιο έμβριο θα γεννηθεί και ποιο όχι. Και πώς θα γίνεται η γονιδιακή τροποποίηση. Σας πληροφορώ ότι ήδη αυτή τη στιγμή υπάρχουν γονιδιακά, αυτό δεν είναι τώρα πλάκα, υπάρχουν γονιδιακά τροποποιημένα έμβρια τα οποία μεγαλώνουν στην Κίνα. Μπορείτε να βρείτε την ειδησιογραφία σε αυτό, μέσα σε τεχνητές μήτρες. Η ίδια λογική λοιπόν διαχείριση του ανθρώπου ως υλικού επιστημονικού. Απλώς
Κατέβηκε από το κράτος στη μήτρα της γυναίκας. Λοιπόν, υπάρχει ακόμα ένα φίλτρο που πρέπει εδώ να μπει. Η αξιοκρατία. Σήμερα ακούγεται αθώο. Σχεδόν μια λέξη γεμάτο ηθική. Όμως ο όρος μεριτόκραση επινοήθηκε από τον Βρετανό, δηλαδή η αξιοκρατία. Μεγάλη παγίδα σαν λέξεις. Μην ξεχνάτε πόσες γενιές εδώ στην Ελλάδα παλεύουν για αξιοκρατία. Λοιπόν, από τον Βρετανό κοινωνιολόγο του Μάικλ Γιάνγκ το 1958 ως σάτυρα και προειδοποίηση. Όχι ως ιδανικό. Στο βιβλίο του λοιπόν «Η άνοδος της αξιοκρατίας», η κοινωνία οργανώνεται γύρω από έναν τύπο. Αξία, IQ, προσπάθεια. Το αποτέλεσμα δεν είναι δικαιοσύνη, αλλά είναι μια νέα κάστα, γιατί οι επιτυχημένοι πιστεύουν ότι άξιζαν απόλυτα την εξουσία τους και οι αποτυχημένοι αξίζουν απόλυτα την ταπείνωσή τους. Ωραίος ο κόσμος που έχουμε ήδη φτιάξει και ο κόσμος που περπατάμε. Και φυσικά όλο αυτό κουμπώνει τέλεια με το test Creel, που το εξηγήσαμε τι σημαίνει το ταφ, το ε, το s, το c, το r, το e, a, l και l. Η νέα ευωγονική δεν χρειάζεται να μιλήσει ούτε για φιλή, ούτε για αίμα, ούτε για στήρωση. Μπορεί να μιλήσει για ταλέντο, μπορεί να μιλήσει για νοημοσύνη, για ιδρυτές, για μηχανικούς, για ανθρώπους υψηλής ικανότητας να συγκροτούν πρακτορία. Μιλάμε για ιδρυτές, για χρηματοδότες κτλ. Η παλιά φράση ήταν ότι οι ανώτεροι να αναπαράγονται. Η νέα φράση είναι οι ικανοί να κυβερνούν, να χρηματοδοτούν, να επιβιώνουν, να ενισχύονται από την τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ευωγονική, χωρίς υποχρεωτικότητα, με τη λευκή, ας το πούμε, μπλούζα ενός γιατρού, αλλά με σκορ, πανεπιστήμιο, με venture capital και με αλγόριθμο πρόσληψης. Καταπληκτικό. Σας αρέσει? Ήδη εφαρμόζεται. Και εδώ χρειάζεται πειθαρχία. Δεν είναι κάθε αξιολόγηση ευωγονική. Μια κοινωνία χρειάζεται ικανότητες, εκπαίδευση, τεχνική γνώση. Η παγίδα αρχίζει όταν η ικανότητα πάβει να είναι συγκεκριμένη δεξιότητα και γίνεται οντολογική αξία. Δεν λες ξέρει καλά μαθηματικά, λες είναι ανώτερος τύπου ανθρώπου. Σκεφτείτε πόσο έχει δουλευτεί αυτό για να το δεχόμαστε, ανώτερος τύπου ανθρώπου. Τότε η αξιοκρατία γίνεται το κοσμικό όνομα της ευωγονικής. Δεν ρωτάει ποιος μπορεί να υπηρετήσει το κοινό, αλλά ποιος αξίζει να στέκεται πάνω από το κοινό, από τους λαούς, από τους ανθρώπους, από την κοινωνία ή από το κοινό των ανθρώπων. Θεμελιωμένο και τα δύο λοιπόν. Πού πάνω? Το apartheid. Λοιπόν, σας εξηγώ. Όλοι γνωρίζουμε τη λέξη apartheid, διαχωρισμός. Και στην Αφρική νομίζουμε ότι είναι για την Νότια Αφρική, που είναι το κατεξοχήν, η χώρα του κατεξοχήν apartheid, το επόμενο είναι τώρα το Ισραήλ, αν τελείως διαφορετικά πράγματα. Θα δείτε γιατί. Γιατί στην Αφρική είχε τελειώσει η διαστρωμάτιση των ανθρώπων βάσει των τάξεων. Η ευωγονική και ο μετανθρωπισμός έχουν απορροφήσει όλο αυτό το πείραμα που γινόταν για 50 χρόνια στη Νότια Αφρική και το έχουν μετασχηματίσει σε ιδεολογία και εφηρμοσμένη πολιτική. Προσέξτε κάτι. Θα το λέγαμε η νοτιοαφρικανική συστάδα. Είναι 4 τεκμηριωμένοι. Και από τον Chris McGrail της Guardian, ο Μάσκ λοιπόν, ο Ρούλοφ Μπότα, που είναι ο εγγονός του Μπότα, που ήταν και πρωθυπουργός της Νότια Αφρικής, και ο Ντέιβιτ Σάξ μοιράζονται από αυτή την κοινή καταγωγή από τη Νότια Αφρική. Και ο Τιέλ, ο ιδρυτής της Dialogue, έχει περάσει πολλά χρόνια στη Νότια Αφρική. Ο Μάσκ λοιπόν μεγάλωσε στο Apartheid ως τα 18 του. Ο Τιέλ, αν και γεννημένος στη Γερμανία, μεγάλωσε σε πόλη της Νότιας Αφρικής, όπου ο Χίτλερ ακόμα λατρευόταν ανοιχτά. Και μια βιογραφία του 2021 αναφέρει ότι ως φοιτητής στο Στάνφορντ, είδα το Πανεπιστήμιο Στάνφορντ πως έρχεται και ξαναέρχεται, υπερασπιζόταν το Apartheid ως οικονομικά υγιές. Προσέξτε κάτι, αυτός ο άνθρωπος έχει αυτή την εταιρεία που ονομάζεται Palantir και που αυτή τη στιγμή μας ελέγχει.
Λοιπόν, ο Σάξ γεννήθηκε στο Cape Town και ο Ρούντολφ Μπότα, που είναι ο γονός του Πιτ Μπότα, που ήταν ο τελευταίος υπουργός εξωτερικών του καθεστώτος του Apartheid και πρωθυπουργός κάποια στιγμή, κουμπώνει με την ρίζα. Δηλαδή, ο παππούς ο Χάλτερμαν του Μάσκ, που μετανάστευσε στη Νότια Αφρική το 1950, ένα καθεστώς που, όπως λέει και ο Μαρκ Γκρέαλ, θύμιζε τους ναζιστικούς νόμους της Νιρεμβέργης, στερούσε τους μαύρους από το δικαίωμα στην εργασία, την κίνηση και τους περιόριζε σε ορισμένες περιοχές. Όμως το Apartheid ήταν μια τεχνολογία διαστρωμάτωσης. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το Apartheid δεν ήταν μια χοντρή καταπίεση από ένα γραφειοκρατικό επιστημονικό σύστημα ταξινόμησης. Ο νόμος καταχώρησης του πληθυσμού το 1950 κατέτασε τον καθένα κατά χρώμα και καταγωγή. Και ήταν λοιπόν 4 κατηγορίες. Και ήταν 4 κατηγορίες και στην ηγεσία και στη διοίκηση. Ο λευκός, ο έγχρωμος μυγάς, μάλλον ο Ινδός, ο έγχρωμος μυγάς και ο μαύρος. Οι μυγάδες ήταν το ενδιάμεσο ρυθμιστικό σώμα. Πώς? Όπως για μας λέμε τώρα ότι η μεσαία τάξη αποτελεί το αμορτισέρ ενός άδικου συστήματος και απορροφά τους κραδασμούς, ήτανε μάλλον, γιατί τώρα δεν καταλύεται η ύπαρξη μεσαίας τάξης, μια ψευδέση για τον καθένα μας έχει μείνει ότι είμαστε στη μεσαία τάξη. Λοιπόν, απορροφεί τους κραδασμούς αδικίες και κρατά τους πτωχότερους, το πτωχότερο κομμάτι εκεί, με την ελπίδα ότι θα ανέβει, ότι θα σπουδάσει, μπορεί να αλλάξει η κοινωνική καταγωγή, αλλά να ξέρετε ότι όταν ανεβαίνει κάποιος, κατεβαίνει κάποιος άλλος, έτσι. Λοιπόν, έκανε αυτό το πράγμα. Κρατούσε την κοινωνία όπως η μεσαία τάξη ήταν το κομπρεσέρ, σε μια διαβαθισμένη κάστα χρώματος, που αναγκάζει τα στρώματα να αστυνομεύουν το ένα το άλλο. Δηλαδή οι λευκοί αστυνόμευαν τους Ινδούς, οι Ινδοί αστυνόμευαν τους μυγάδες, οι μυγάδες αστυνόμευαν τους μαύρους. Που ο μυγάς είναι δημιούργημα λευκού και μαύρης ή μαύρου και λευκής. Οπότε ήταν μια τέτοια συνθήκη και η σύνδεση με το σήμερα είναι ευθεία. Ο τεχνοφεουδαλισμός διαλύει τη μεσαία τάξη και τη βάζει ξανά σε διαβαθμισμένες κάστες, όχι πια χρώματος, αλλά μέσω του σκορ, του κοινωνικού σκορ, του πιστωτικού κοινωνικού συστήματος, με το IQ, με όλα αυτά εδώ. Το credit score δηλαδή, το ασφαλιστικό ρίσκο. Θυμηθούμε το παράδειγμα του Λανιέρ, με εξαιρετική ομιλία που θα πρέπει κάποια στιγμή, αν μας τα επιτρέπει μέσα στην εκπομπή, να μεταφέρω τουλάχιστον ορισμένα πράγματα. Η προγνωστική αστυνόμευση. Με τι είναι τώρα όλοι αυτοί εδώ οι κυβερνώντες φορτώνουν εμείς στην εφορία και όχι μόνο, και στις ασφαλιστικές εταιρείες, με την ασφαλιστική πρόγνωση και αστυνόμευση. Το ίδιο διαφαθισμένο λοιπόν σύστημα ελέγχου, με την κατηγορία να την ορίζει ο αλγόριθμος αντί για το δέρμα που έχεις. Τώρα που τα λέγαμε οι Εσκιμώοι, από το 1941, γιατί έχουν γίνει κι αλλού αυτά τα πειράματα, μέχρι το 1978, η κυβέρνηση του Καναδά έδωσε προσωπικούς αριθμούς ταυτότητας σε όλους τους Ινουίτ της Αρκτικής, δηλαδή τους αυτόχθονες ηθαγενείς. Κάθε Ινουίτ έπαιρνε ένα μικρό δερμάτινο δίσκο με έναν αριθμό και κανένας άλλος Καναδός δεν χρειαζόταν αριθμό για να έχει πρόσβαση σε βασικές υπηρεσίες. Βλέπετε δηλαδή, αυτά τα κοινωνικά πειράματα που σήμερα έρχονται ως εφαρμοσμένη πολιτική έχουν προηγηθεί. Τα παιδιά καλούνταν να φωνάξουν τον αριθμό δίσκους τους στο σχολείο, αντί να λένε το όνομά τους. Καναδάς, μεγάλη δημοκρατία, Π.χ. έλεγε ε8-2571. Στην παράδοση του Ινουίτ το όνομα είναι η ψυχή και η ψυχή είναι το όνομα. Αν κακομεταχειριστείς δηλαδή το όνομα κάποιου, βλάπτεις και το αθάνατο της ψυχής του. Και θα πρέπει να πω ότι η ονοματοδοσία είναι μια ιστορία που έχει να κάνει με τον άνθρωπο και την ψυχή του. Λένε, το πραγματικό όνομα του Αριστοτέλη δεν ήταν Αριστοτέλης. Έτσι ονομάστηκε γιατί έτσι μνημονεύτηκε από τους υπόλοιπους. Γιατί είναι ο πρώτος που μιλάει για το άριστο τέλος. Δεν εννοώντας πώς θα γίνεις ο άριστος στον Αρίστο. Όχι. Εννοούσε ότι κάθε άνθρωπος μέσα στο διάστημα της ζωής του
μπορεί να φτάσει σε ένα σημείο, στο ζενήθ των πραγμάτων. Αυτό είναι το άριστο τέλος. Δεν έχει καμία σχέση με αυτά που πιστεύουμε σήμερα για το τέλος και η τελείωση. Καμία σχέση. Σου λέγε ρε παιδί μου ότι ένα σκουλίκι, μια νύμφη, πρώτα είναι σκουλίκι, μετά γίνεται, μετά χρυσαλίδα, τον νύμφη, χρυσαλίδα, σου λέγε αυτό είναι. Δεν χρειάζεται να γίνεται μια τεράστια πανέμορφη πεταλούδα και τότε αυτή είναι η Άρης. Όλοι λοιπόν, όλα και όλοι, έχουμε αυτή την ικανότητα. Στο σημείο που μπορούμε να φτάσουμε σαν εξελισσόμενα άνθρωποι, σαν εξελισσόμενοι άνθρωποι, διανοητικά, πνευματικά κτλ. Λοιπόν, οπότε, το 10.450 Παύλα 1 που λεγόταν ο παππούς του Μάσκ, ήταν η ιδιοτροπία μιας λατρείας. Ήταν η κρατική τεχνολογία δοκιμασμένη πάνω σε έναν ολόκληρο ευάλωτο λαό. Η αναγωγή του ανθρώπου σε αριθμό, η διαγραφή δηλαδή της ψυχής του ονόματος. Μην ξεχνάτε ότι μάλιστα οι Ινδιάνοι σκεφτόντουσαν να τους βγάζει μια φωτογραφία ότι τους έκλεβε την ψυχή. Έτσι, καλά, θα μου πείτε αυτό, αλλά πού να ξέρω εγώ. Μπορεί όντως να συμβαίνει. Τόσες φωτογραφίες που έχουμε βγει, έχουμε χάσει και την ψυχή μας στην εποχή μας. Μην ξεχνάμε ότι αυτό που κοιτάμε στην εποχή μας τι είναι. Είναι να αυτολατρευόμαστε, ο αυτοθαυμασμός. Έχουμε χάσει την πραγματικότητα, την ικανότητα, την ευαισθησία, την ψυχούλα μας. Και φαίνεται αυτό και στις ανθρώπινες μας σχέσεις. Λοιπόν, οπότε στην πραγματικότητα τι είναι αυτό λοιπόν. Η αναγωγή του ανθρώπου σε αριθμό είναι η διαγραφή ολόκληρου της ψυχής που καθορίζει και δίνει το όνομα στον άνθρωπο. Ένας ανατριχιαστικός συγχρονισμός θα λέγαμε είναι ότι αυτά γινόταν στον Καναδικό Βορρά το 1941, την ίδια ακριβώς εποχή που ο Χόλτερμαν, δηλαδή ο παππούς του Μάσκ, έκανε την τεχνοκρατία στο Σάσκατον. Σάσκατον είναι μια πόλη του Καναδά. Ο αριθμός αντί ονόματος ήταν στον αέρα του Καναδά και η εθελοντική εκδοχή της λατρείας και στην επιβεβλημένη εκδοχή του κράτους. Το ναζιστικό και σοβιετικό μοντέλο είναι πρωτότυποι. Το ναζιστικό κράτος χρησιμοποίησε τις διάτριτες καρτέλες, δηλαδή την τεχνολογία της IBM, για την απογραφή και την ταξινόμηση των Εβραίων. Ο Έντουαρντ Πλάκ το τεκμηρίωσε ως τον κυριότερο πρόγονο αλγόριθμο της ταξινόμησης πληθυσμού. Το σοβιετικό εσωτερικό διαβατήριο, η ταξινόμηση, το ανθρώπινο υλικό του Μπουχάριν, είχαμε πει ότι ο Μπουχάριν είπε ότι ο άνθρωπος είναι σαν το λουκάνικο. Απ' έξω είναι ένα δέρμα και μέσα είναι ό,τι θα το γεμίσεις. Από αυτά που θα του πει το κόμμα, από αυτά που θα τα ακούσει, από αυτήν την ιστορία, από τη διαμόρφωση, από είναι ότι τον φτιάξεις δηλαδή ο άνθρωπος. Γι' αυτό πάντα κοιτάνε κάθε εξέλιξη εντός εισαγωγικών ξεκινάει από το πώς μαθαίνεις, εκπαιδεύεις τα παιδιά. Από εκεί ξεκινάει. Από το πώς μαθαίνεις, πώς εκπαιδεύεις και πώς διαμορφώνεις το ψυχισμό που θα καθίσει πάνω στο χαρακτήρα του κάθε παιδιού. Όλα λοιπόν είναι πειράματα στο ίδιο πράγμα. Πώς να ταξινομείς, πώς να διαβαθμίζεις και πώς να ελέγχεις τις μεγάλες μάζες κατά κατηγορία. Και εδώ έρχεται βέβαια και τον έχουμε πει πολλές φορές τον Έντουαρντ, τον Μπερνέι, με το βιβλίο του Προπαγάνδα, καταπληκτικό, όποιος το θέλει να το δώσω, PDF. Λοιπόν, όπως σου λέει ότι η δημοκρατία χρειάζεται influencers. Δεν μπορεί να υπάρξει δημοκρατία έτσι το πώς την νομίζετε. Θα πρέπει μάζες να υποτάσσονται, αλλιώς δεν υπάρχει δημοκρατία. Οκ, συμφωνώ. Δεν είναι δημοκρατία αυτό που έχουμε. Η πειθαρχία λοιπόν, να ξεχωρίσουμε δύο εκδοχές. Οι νοτιοαφρικανοί ιδρυτές πήραν συνειδητά τις μεθόδους του Apartheid, των Ναζί, των Ινουίτ, αυτοί οι ιδρυτές της PayPal Mafia, δηλαδή του PayPal, της εφαρμογής PayPal. Αυτό είναι οι άνθρωποι που δημιουργήσαν το PayPal και από εκεί ξεκίνησε το Facebook, από εκεί ξεκίνησε η Palantir, από εκεί ξεκίνησαν το LinkedIn, από εκεί ξεκίνησαν όλα αυτά εδώ, η Google. Όλα από εκεί ξεκίνησαν. Από τους ανθρώπους που ίδρυσαν την PayPal, γι' αυτό λέγονται και PayPal Mafia. Λοιπόν, πήραν λοιπόν αυτή την ιστορική εμπειρία του Apartheid, της ναζιστικής αντίληψης, των όσων έγιναν στους Ινουίτ και τις κωδικοποίησαν στους αλγορίθμους τους. Λοιπόν, αυτό λοιπόν
πρέπει να ξέρετε ότι εργασία πάνω σε αυτό δεν έχει γίνει. Να πω την αλήθεια, δεν υπάρχει, έψαξα να βρω. Τώρα θα πούμε είναι μια πρωτότυπη μου σύλληψη, κάθομαι και κοιτάω τώρα να το δουλέψω, αλλά είναι τρομακτικό. Η αμυντική εκδοχή λοιπόν, ναι, αυτή είναι η τεκμηριωμένη πρόγονη και τα πρότυπα της αλγοριθμικής ταξινόμησης. Η ίδια λογική ταξινόμησε, διαβάθμισε, επιτήρησε, ήλεγξε κατά κατηγορία σε διαφορετικά ρούχα. Ο οποίος μεγάλωσε μέσα ένα τέτοιο σύστημα όπως είναι το Apartheid και κουβαλάει ένα κανονικοποιημένο πρότυπο της διαστρωμάτωσης ως διακυβέρνησης από μια ελίτ. Αυτό είναι το σχέδιο. Εσωτερικευμένα έχει αυτή τη φυσικότητα. Ο κόσμος σε κάστες. Με μία φράση, η αλγοριθμική λοιπόν τεχνοφεουδαρχία είναι ο κληρονόμος μιας μακράς σειράς τεχνολογιών ταξινόμησης και ελέγχου των πληθυσμών, το Apartheid, οι αριθμοί δίσκοι των Ινουίτ, οι διάτητες καρτέλες των Ναζί, τώρα όλα αυτά είναι αυτοματοποιημένα. Η συνέχεια είναι η λογική και κατανοούμε ότι αν υπήρξε κάποια συνωμοσία, είναι προς τα μάτια μας. Από τον αριθμό δίσκο των Apartheid θα περάσουμε στο social sorting. Όταν πας να βγάλεις λοιπόν από εμπειρία λοιπόν μέσα στο business, όταν πας και κάνεις μια αίτηση παλιά, έτσι, καλά και τώρα ισχύει, στην τράπεζα για να βγάλεις μια κάρτα, ας πούμε στη δεκαετία του 2000 που άρχισαν οι κάρτες να υπάρχουν πέρα από την Visa, πέρα από την, πώς το λέγονταν, όταν άρχισε λοιπόν ήρθε στην Ελλάδα η Visa και η Mastercard, όλοι έτρεχαν να κάνουν αιτήσεις για να πάρουν μια Visa ή μια Mastercard. Γινόταν ένα sorting, δηλαδή έμπαινε μια αξιολόγηση, ποιο είναι τα εισόδηματά σου, από το ένα, από το άλλο κτλ. Και παρήγαγε αυτό το γίνοντα sorting. Αυτοί μπορούν να πάρουν, αυτοί δεν μπορούν να πάρουν. Λοιπόν, υπάρχει το κοινωνικό sorting, δηλαδή η κοινωνική ταξινόμηση μέσω των δεδομένων. Δεν χρειάζεται πια να σταματήσει ένας υπάλληλος να σε βάλει σε ένα φιλετικό κουτάκι. Το σύστημα σε φτιάχνει ως δεύτερο εαυτό. Ο ψηφιακός σου αυτός από τα δεδομένα σου, τις συναλλαγές σου, τις τοποθεσίες που πήγες, τους φίλους που έχεις, τι likes και που τα κάνεις, το ιστορικό της υγείας σου, την ασφάλιση, την ταχύτητα πληροφόρηση, την πιστωτική σου συμπεριφορά. Μετά αυτός ο δεύτερος εαυτός, ο ψηφιακός, αποφασίζει για τον πρώτο. Θα πάρει δάνειο, ασφάλιστρα, δουλειά, αστυνομικός έλεγχος, επιδότηση, ορατότητα. Και η Virginia Eubanks το ονόμασε αυτοματοποίηση της ανισότητας. Δηλαδή τα υψηλής τεχνολογίας εργαλεία που ταξινομούν, αστυνομεύουν και τιμωρούν κυρίως τους φτωχούς. Στην ProPublica, με μια έρευνα που έγινε για το Compass, ένα ιδιωτικό εργαλείο πρόβλεψης κινδύνου, υποτροπής στο ποινικό σύστημα, άνοιξε τη μεγάλη συζήτηση για το πώς ένας αδιαφανής αλγόριθμος μπορεί να επηρεάζει την ποινική μεταχείριση των ανθρώπων. Ακόμα και εκεί όπου η στατιστική διαφωνεί με το ακριβές μέτρο της μεροληψίας, το πολιτικό πρόβλημα μένει. Ο άνθρωπος βαθμολογείται από έναν μηχανισμό που δεν μπορεί να τον ανακρίνει. Δηλαδή ο άνθρωπος να ανακρίνει τον μηχανισμό. Και η Σουζάννα Σούμποφ το έθεσε από την οικονομική πλευρά. Καπιταλισμός της επιτήρησης. Εξαιρετικό βιβλίο. Το προτείνω. Η ανθρώπινη εμπειρία λοιπόν συλλέγεται ως πρώτη ύλη. Μετατρέπεται σε προβλέψεις συμπεριφοράς και πωλείται σε αγορές που θέλουν να ξέρουν. Σε εταιρείες που θέλουν να ξέρουν δηλαδή. Και τελικά διαμορφώνουν το τι θα κάνεις. Εδώ λοιπόν το ανθρώπινο υλικό που έλεγε ο Μπουχάριν, το λουκάνικο και γέμισε το με ό,τι θέλεις μέσα, γίνεται συμπεριφερειακό πλεόνασμα. Ό,τι περισσεύει από τη ζωή σου, ό,τι δεν ήξερες, κάνω την παράγεις, γίνεται ιδιοκτησία κάποιου άλλου. Και θέλω να σας θυμίσω το εξής, ότι όταν κάνεις ένα προφίλ π.χ. στο Facebook, δεν είσαι εκεί ολόκληρος, οι ικανότητες σου, τα ταλέντα σου, πώς μιλάς, αν είσαι ευγενής, τι χρώμα έχει η φωνή σου, αν είσαι περιπετικός με τους φίλους σου. Όλα αυτά τα κομμάτια, αν παίζεις μουσική, τι είδους μουσική ακούς, το σύνολο των πραγμάτων που σε καθορίζουν σαν άνθρωπο δεν υπάρχει. Υπάρχει αυτό. Μόνο τα κομμάτια που σε περιλαμβάνουν ως προφίλ Facebook. Τσίγκος Αλέξανδρος. Αυτό δεν έχει περισσότερο. Λοιπόν, οπότε
Αυτό είναι το πρακτικό πρόσωπο της αλγοριθμικής ευωγονικής. Δεν σκοτώνει απαραίτητα, δεν στηρώνει απαραίτητα, σε ταξινομεί όμως συνεχώς, σε βάζει σε πιθανότητες, σε κάνει ασφαλιστικό ρίσκο, πιστωτικό ρίσκο, πολιτικό ρίσκο, εργασιακό ρίσκο, ιατρικό κόστος, καταναλωτικό κόστος, καταναλωτικός στόχος. Και επειδή το κάνει σε πραγματικό χρόνο, ο άνθρωπος αρχίζει να προσαρμόζει τον εαυτό του ανάλογα με τα σκορ που ανταποδίδει η συμπεριφορά του μέσα σε όλο αυτό το αλγοριθμικό πλαίσιο των κοινωνικών πλατφορμών ή γενικά του gov.gr και βάλω τι θέλεις. Δεν τον φυλακίζεις, άρα τον άνθρωπο. Τον εκπαιδεύεις να περπατάει μόνος του μέσα στα όρια του αλγόριθμου. Υπάρχει και η άλλη αντίληψη, η άλλη όψη θα λέγαμε της ίδιας αναγωγής και έρχεται από απρόσμενο τρόπο. Τη μελέτη των ζώων σε μάζες. Οι πιγκουίνοι μελετώντας συστηματικά μια τεράστιο project που ήταν επί Κλίντον, θυμάμαι, αλλά ως σωματίδια, δηλαδή σε μελέτες απικιακών βασιλικών πιγκουίνων, οι ερευνητές βρήκανε αναλογίες ανάμεσα στην συλλογική συμπεριφορά της απικίας και σε ένα φυσικό σύστημα θερμικά κινούμενων σωματιδίων. Η δύναμη του μαζέματος προσφέρεται με όρους κινητής ακινητοποίησης, σε αναλογία με άψυχα συστήματα εκτός ισορροπίας. Δηλαδή παίρνουν ζωντανά πλάσματα και τα μοντελοποιούν σε μόρια αερίου. Και η γέφυρα με την ανθρώπινη κοινωνία είναι το ζούμε βεβαίως. Η ίδια μαθηματική μορφή εφαρμόζεται και στα σμήνη των πουλιών, στα κοπάδια των ψαριών, στα ανθρώπινα πλήθη. Η συλλογική κίνηση προκύπτει αυτοοργανωμένα από τοπικές αλληλοεπιδράσεις χωρίς κεντρικά σχέδια ηγέτες. Θυμηθείτε το tracking που εφάρμοζε η Google την περίοδο, καλά τώρα το εφαρμόζει όταν ανέπτυξε τα εργαλεία, αλλά θυμηθείτε το tracking που εφαρμόζει η Google την περίοδο του κοροναϊού και σκεφτείτε πώς το έχουμε αποδεχτεί, διότι έτσι ενημερωνόμαστε ότι ο δρόμος από τα Μουδανιά προς τη Θεσσαλονίκη πίζει από κίνηση και βλέπουμε το κόκκινο. Σου λέει, δεν τι χρήσιμο που είναι. Δεν πάει το μυαλό σου καθόλου σε όλα τα υπόλοιπα που κάνει ακριβώς αυτό το tracking. Ο στόχος δηλώνεται ομά στη βιβλιογραφία. Να εξηγηθεί συμπεριφορά χωρίς εκ των προτέρων νοητικές δομές. Να καθοριστούν οι θεωρίες από τους homunus culi, τα εσωτερικά αντίγραφα. Με απλά λόγια. Μοντελοποίησε τον άνθρωπο σαν σωματίδιο, χωρίς εσωτερικότητα, χωρίς ψυχή και χωρίς όνομα. Είναι η επιστημονική τυποποίηση ακριβώς του ανθρώπινου υλικού του Μπουχάριν ή της τεχνοκρατίας του παππού του Μάσκ 10.450 Παύλα 1. Ο άνθρωπος οσμόρισε μια εξίσωση και σκεφτείτε ότι όταν παρακολουθούν τα αυτοκίνητά μας στο αν έχουν δημιουργήσει ένα κυκλοφοριακό πρόβλημα, δεν λέει είναι στο αυτοκίνητο ο Τσίγκος ή ο Γιαννόγλου ή δεν ξέρω τι κτλ. Δεν βλέπουν αυτό. Σε βλέπουν σαν σωματίδιο. Το μεγαλύτερο μέρος αυτής της επιστήμης λοιπόν είναι μια αθώα βασική έρευνα, στατιστική, φυσική, βιολογία της συμπεριφοράς και όχι ένα πρόγραμμα ελέγχου. Η αμυντική εκδοχή και έτσι παρουσιάζεται. Κάτι πάρα πολύ αθώο. Τα μοντέλα γίνονται λοιπόν μετά τα εργαλεία με τα οποία κατευθύνεται το ανθρώπινο κοπάδι. Η δυναμική της γνώσης και ο έλεγχος του πληθυσμού, ο αλγόριθμος της δέσμευσης και η μελέτη της μάζας γεννά την τέχνη του ποιμένα. Και ποιμένα σήμερα για μας είναι για παράδειγμα ο Google, είναι το Twitter, είναι το Facebook. Είτε λαλούν τα πρόβατα, είτε είναι μαύρα, είτε είναι άσπρα, ο ποιμένας των ανθρώπων σήμερα είναι αυτή. Υπάρχει το σκοτεινό Universe 25 του John Calhoun, που είναι δεκαετία 60-70. Έβαλε ποντίκια σε μια ουτοπία με άφθονο φαΐ, αλλά σε υπερσυνοστισμό. Και η κοινωνία τους κατέρευσε. Ήρθε η βία, η απόσυρση, οι ωραίοι, the beautiful ones, που έπαψαν να κοινωνικοποιούνται και μόνο καλοπίζονταν, το διάβασαν ως παραβολή για την ανθρώπινη αστική πυκνότητα και την κοινωνική διάλυση.
Το νήμα του κατακαιρματισμού μας βρίσκεται εκεί. Γιατί τι τονίζει αυτό το σύστημα, ρε φίλε? Πώς θα φανώ κατά την κούρα, στο μυαλό μας. Ωραίος ή ωραία. Εξού και τα φίλτρα όλα αυτά που γεμίζουν φωτογραφίες που βγάζουμε ο καθένας για τον εαυτό του. Λοιπόν, με τη διαφορά που κρατάμε πάντα ο άνθρωπος δεν είναι ποντίκι. Η εξίσωση πάντα δεν είναι μοίρα. Ένα μοντέλο ο οποίος αρνείται να γίνει σωματίδιο, το ακυρώνει. Και βεβαίως η δημόσια εξουσία που ιδιωτικοποιεί τον μηχανισμό της. Υπάρχει αυτός ο τελευταίος κρίκος, πώς η ιδέα γίνεται υποδομή. Η απάντηση είναι από το διπλής χρήσης σύμπλεγμα, dual use, δηλαδή τεχνολογία που πουλιέται ταυτόχρονα ως εμπορικό προϊόν και ως εργαλείο του κράτους, του στρατού, της υπηρεσίας πληροφοριών. Η αγορά λοιπόν, το κράτος εδώ δεν είναι αντίπαλη, η αγορά εννοώ οι εταιρείες. Λοιπόν, το κράτος χρηματοδοτεί, πιστοποιεί και αγοράζει, η εταιρεία αναπτύσσει, κλιμακώνει και ιδιωτικοποιεί και μετά το κράτος ξαναγοράζει το εργαλείο που το ίδιο του βοήθησε. Η In-Q-Tel, δηλαδή το επενδυτικό σκέλος που δημιουργήθηκε από τη CIA για να φέρει τεχνολογίες στη Silicon Valley στην κοινότητα των πληροφοριών, είναι καθαρή μορφή αυτής της γέφυρας. Δεν είναι μυστήριο με την παλιά έννοια, είναι θεσμός. Η δημόσια εξουσία μπαίνει σε αυτά τα venture capitals, δηλαδή στον κόσμο της χρηματοδότησης των νεοφυών εταιριών, για να προσανατολίσει τις τεχνολογίες προς τα πού θα πάνε και για να είναι μαζικές. Δηλαδή, δεν ασχολείται κανένας με την καλή ποιότητα της ζωής, θα ασχοληθεί με το πώς θα μπορέσει να φτιάξει ένα ψάρι που να έχει 7 λωρίδες. Γιατί αυτό χρειάζεται η μυστική υπηρεσία. Η Palantir λοιπόν είναι το εμβληματικό παράδειγμα αυτής της ζώνης. Ιδιωτική εταιρεία δεδομένων που γεννήθηκε μέσα από το οικοσύστημα της εθνικής ασφάλειας και μετά απλώθηκε σε αστυνομία, στρατό, υγεία, μετανάστευση, διοίκηση, όχι μόνο στις ΗΠΑ, παντού σε όλο τον κόσμο. Άρα ο τεχνοφεουδαλισμός δεν είναι απλώς εταιρείες που έγιναν πολύ δυνατές. Είναι κάτι ακριβέστερο. Είναι ο δημόσιος μηχανισμός που εκχωρεί κομμάτια της κυριαρχίας του, δες εδώ στην Ελλάδα, σε ιδιωτικές πλατφόρμες. Ιδιωτικοποίηση του κράτους δηλαδή. Και μετά εξαρτάται από αυτές για να δει, να ταξινομήσει και να δράσει. Το κράτος λοιπόν κρατά τη βία και την νομιμότητα, η εταιρεία κρατά δεδομένα, το λογισμικό, τη διαπαφή και το ρυθμό. Αυτό είναι το νέο φέουδο. Ούτε υγιή, αλλά είναι αλλαγή αντίληψης. Όποιος κατέχει την πλατφόρμα, κατέχει τον τρόπο τον οποίο το κράτος βλέπει όλο τον κόσμο έχοντας πάνω του την εταιρεία. Τώρα, αν τα βάλουμε όλα αυτά σε μια γραμμή θα δούμε ότι δεν είναι ξεχωριστά. Είναι ένα κομμάτι ενός ολόκληρου δένδρου. Ο σπόρος ήταν η τεχνοκρατική ιδέα ότι η πολιτική και η οικονομική ζωή πρέπει να αφαιρεθούν από τους λαούς, τους ανίκανους, τους μη ορθολογικούς και να δοθούν στους ικανούς ή στη μηχανή τους. Και αυτό το σπόρο, έτσι βγαίνουν από αυτή τη φύτεψη που έχει γίνει όλα αυτά τα κλαδιά αυτού του φακέλου που έχουμε κάνει. Η περιφρόνηση δηλαδή της δημοκρατίας, όπου θα έχουμε ένα CEO μονάρχη, ήδη έχουμε ένα τέτοιο που λέγεται Trump, CEO, κυβερνά την Αμερική ως CEO, λοιπόν, που περιγράφει ο Γιάρβιν, είναι ο τεχνοκράτης με την κορώνα του βασιλιά. Προσέξτε κάτι, στην Αμερική δεν είναι τυχαίο ότι κάνανε οι δημοκρατικοί. Δεν είναι αθώο τους δημοκρατικούς, αλλά τώρα βάζουμε πώς χρησιμοποιούν και τους λαούς. Δεν θέλουμε βασιλιά ήταν το κύριο σύνθημα, γιατί ο Τραμπ συμπεριφέρεται ως μονάρχης. Έτσι. Λοιπόν, ο τεχνοφεουδαλισμός, λοιπόν, ο τεχνοκράτης ως άρχοντας που εισπράττει πρόσοδο. Η ευωγονική αναπαραγωγή. Ο τεχνοκράτης που σχεδιάζει όλο το ανθρώπινο γένος. Η AGI ως σωτηρία. Ο τεχνοκράτης που φτιάχνει τον Θεό μηχανή. Και η αποκαλυπτική γλώσσα του TL, του Peter Thiel. Ο τεχνοκράτης ως κατέχον, που μας σώζει από τα τέρατα που ίδιος κατασκευάζει. Γιατί το μόνιμο μοτίβο που μπαίνει από αυτούς όλους τους ανθρώπους είναι τι θέλετε. Πυρηνικό πόλεμο, Αρμαγέδον ή εμάς να σας κυριαρχούμε, να σας κυριαρχούμε και να έχετε μία ήρεμη, υποταγμένη ζωή στην οποία μόνο οι άξιοι θα μπορούν να αναπαράγονται. Μην ξεχνάτε ότι στα carbon credits εκεί έχει βγει, αυτό επίσης μπορεί να το διασταυρώσετε, στους Times, στους Guardian, υπάρχουν δηλαδή, έχουν γραφτεί άπρα.
Ένα παιδί για να γεννηθεί θέλει 52 εκατομμύρια carbon credits. Δηλαδή, για να γεννήσεις ένα παιδί, θα πρέπει να έχεις την ικανότητα να αγοράσεις το δικαίωμα της γέννησης του παιδιού με 52 εκατομμύρια carbon credits. Γιατί θα μολύνει τον πλανήτη με την έλευσή του. Καλό. Κάθε φορά που έρχομαι σε επαφή με όλο αυτό, είναι πραγματικά τραντάζει το όλο σου ομογέφρος, αλλά αυτοί είναι υπαρκτοί άνθρωποι. Τι να σας κάνω. Εμείς τους αφήσαμε να είναι εκεί. Εννοείται. Λοιπόν, και τελευταία επικράτεια, η μεγάλη αρπαγή του να ανοίξει κάποιον σε μια ηλικία σχεδόν 100 ετών. Όλο αυτό εδώ πέρα το πράγμα. 100 χρόνια. Και αυτό είναι το δίδαγμα της ρίζας. Ό,τι μας παρουσιάζουν ως μέλλον της λαγότρυπας, λαμπερό, αναπόφευκτο, καινούριο, είναι απλώς ένα παλιό όνειρο μιας εξουσίας ντυμένο με τα ωραία χρώματα μιας νέας τεχνολογίας. Η τεχνοκρατία δηλαδή του παππού με την κρύση στολή και αριθμό επιστρέφει με τα χούτι και το user ID. Και το αντίθετο παραμένει το ίδιο. Όσο παλιό και είναι αυτό, το όνομα αντί του αριθμού, το πρόσωπο αντί της μονάδας, το συνανίκην αντί του να ανήκουμε σε κάποιον. Και μέσα από τη βιομηχανία, την ίδια τη βιομηχανία, ο Jason Lanier, ο πρωτοπόρος της εικονικής πραγματικότητας, ένας τέλεχος που πούλησε στην Google την πρώτη εταιρεία μηχανικής όρασης, αυτοαποκαλούμενος και ως πιστή αντιπολίτευση, μας δίνει ταυτόχρονα τη διάγνωση και το αντίδοτο. Στην κεντρική του ομιλία που έχει κάνει το 2017 στο Ινστιτούτο Willy Brandt στη Γερμανία, λέει, ο κύκλος της συναίσθησης. Ο κύκλος γύρω σου, ό,τι είναι μέσα αξίζει την συναίσθησή σου και είναι ωφελούμενος αυτού που κάνεις. Ό,τι είναι έξω, όχι. Με άλλα λόγια, το σύγχρονο όνομα του συνόρου που ιχνηλατήσαμε είναι, η στολή δηλαδή, είναι το ποιος μετράει. Η κίνηση καταγγέλει ακριβώς αυτό, τη δική μας. Για να βάλουν τη μηχανή μέσα στον κύκλο, αυτό ακριβώς σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη, πρέπει να πετάξουν τον άνθρωπο έξω. Για να βάλουν μέσα τους υπολογιστές, λέει, στην πραγματικότητα πετάμε έξω τους ανθρώπους. Και αφού μετά τη μοναδικότητα, το singularity, αυτή που θα είμαστε όλοι συνδεδεμένοι με τα ποινία εκεί και με τους υπολογιστές, αυτή δεν θα είναι πια ωφελούμενη. Είναι η χάραξη συνόρου με την κρυστολή, τη μαύρη, και τώρα με τη μηχανή μέσα ο άνθρωπος απ' έξω. Ο Λενιέρ ονομάζει από μέσα ό,τι τεκμηριώνουμε. Η θεολογία της τεχνητής νοημοσύνης, χτίζουμε μηχανές που μας ξεπεράσουν, η μοναδικότητα είναι το αποκαλυπτικό Ιωαννός, η μεγάλη αποκάλυψη κατά τον χριστιανισμό αυτού, η μοναδικότητα, το singularity είναι για αυτούς. Οι πιστοί ανεβάζουν τον εγκέφαλό τους και κερδίζουν αθανασία. Οι άπιστοι καταδικάζονται στην ακρισία και στο θάνατο. Και έτσι λέει το χρυσό μοσχάρι, η ματαιοδοξία των ανθρώπων που πιστεύουν ότι μπορούν να γίνουν θεοί ή Θεός στη θέση του Θεού. Δεύτερον, ότι η τεχνητή νοημοσύνη σημαίνει κλοπή. Κάθε τεχνητή νοημοσύνη είναι ανασκευασμένα τα ανθρώπινα δικαιώματα, δεδομένα και δημιουργήματα. Για να τη δείξει ζωντανή πρέπει να κρύψει από τους ανθρώπους πίσω από την κουρτίνα και να τους πεις ότι είναι παροχημένοι, ενώ τους κλέβεις. Ο τεχνοφεουδαλισμός είναι υπομένος από μέσα, είναι ο δουλοπάρικος, ο κρυμμένος. Όλοι ξεχνάμε ότι ό,τι έχει τροφοδοτηθεί η τεχνητή νοημοσύνη είναι όλα τα βιβλία, όλα τα δισεκατομμύρια, σκεφτείτε τώρα, τι έχει γραφτεί, όπου είναι περασμένα ως δεδομένα μέσα στην τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή είναι μια τεράστια κλοπή της ιστορίας της ανθρωπότητας, την οποία δεν πληρώνει κανένας. Λοιπόν, η καταστροφή που μετράει πιο πολύ, γιατί απαντά στο ερώτημα της κρεατομηχανής, την οποία ζούμε. Turing test. Όταν μια μηχανή φαίνεται να περνά για άνθρωπος, είναι πιθανότερο ότι οι άνθρωποι χάζεψαν παρά ότι η μηχανή έγινε έξυπνη. Ψεύτικοι άνθρωποι, τα bots, φτιάχνουν ψεύτικη κοινωνική αντίληψη και που κυκλοφορούν και τα χρησιμοποιεί η Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ και όλα αυτά εδώ για να πολλαπλασιάζουν το μήνυμα και να νομίζουν ότι το είπε και αυτός, το βλέπω συνέχεια γραμμένο και από διαφορετικούς ανθρώπους, που είναι bots δηλαδή. Λοιπόν, και εμείς αυτό χαζεύουμε
για να φανεί έξυπνη μηχανή που μας χειραγωγεί. Άρα ο κίνδυνος δεν είναι μια υπερνοημοσύνη, είναι ο αυτοαποβλακωμένος άνθρωπος. Και πίσω από κάθε έξυπνη τεχνητή νοημοσύνη που αποβλακώνει υπάρχει πάντα ένας κουκλοπαίκτης με ατζέντα, χρήμα και εξουσία, και πίσω από αυτή την κουρτίνα είναι ο ωφελούμενος. Ο βαθύτερος λόγος, λέει, να βλέπουμε τεχνητή νοημοσύνη ως εργαλείο και όχι ως Θεό, είναι πνευματικός. Το δέος να είσαι ζωντανός και να αντιλαμβάνεσαι το ιερό της κάθε συνηθισμένης στιγμής, ο μυστηριώδης πλούτος που έχει μέσα του ο άνθρωπος. Αυτά είναι τα εργαλεία που για τον Λάνιερ μπορούν να διασώσουν τον άνθρωπο, έστω και την ίστατη στιγμή. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Αυτά είχα να μοιραστώ μαζί σας. Να ξέρετε ότι αύριο θα σας αναφέρω τα δύο μεγάλα πειράματα που αφορά εμάς τους ανθρώπους και το που έχουν γίνει στη Γάζα. Και θα ολοκληρώσω με την ομιλία που έδωσε ο Ντούρεφ στην 1η Ιουνίου για την κατάσταση και τη συνθήκη της επιτήρησης πραγματικά. Και όχι επειδή λέμε να μας παρακολουθούν, αλλά με στοιχεία. Ο Ντούρεφ είναι ο ιδρυτής του Telegram. Οπότε θα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, σαν προέκταση τέλος πάντων αυτών των εκπομπών, για να μάθουμε και να κατανοήσουμε ότι οι δικές μας κυβερνήσεις, η δικιά μας τωρινή κυβέρνηση και η δική μας τωρινή αντιπολίτευση συμμετέχουν σε ένα δράμα το οποίο δεν αφορά τους Παλαιστινίους. Αφορά εμάς τους ίδιους ως χώρο εφαρμογής των όσων συμπερασμάτων, εργαλείων, δεδομένων, εξελίξεων και μοντελοποιήσεων έγιναν στη Γάζα. Από μένα λοιπόν, σας ευχαριστώ όλες και όλους. Ευχαριστώ και τον Αντώνη για τα πουράκια από τον Άγιο Δομήνικο. Ευχαριστώ και τον Αλέξανδρο, τον Άτλαντα των ήχων. Εμείς θα τα πούμε πάλι αύριο, την ίδια ώρα, 8 η ώρα το βράδυ. Από μένα λοιπόν, μισό λεπτό. Ακολουθούει η εκπομπή Μουσικές Ανιχνεύσεις με τον Γιώργο Σόιλε-Μέζογλου. Οπότε μείνετε συντονισμένοι εδώ στη συχνότητα του Focus 103,6. Παίζει εξαιρετική μουσική. Λοιπόν, εξαιρετική μουσική ο Γιώργος, με εξαιρετικές επισκέψεις σε διάφορες εποχές ή διάφορα μουσικά είδη. Έτσι λοιπόν, από μένα καληνύχτα και καλή τύχη γιατί χρειαζόμαστε.